συγκεκριμένες εργασίες που θα δείτε εδώ θα παρουσιαστούν σύντομα σε κάποιο συνέδριο, στο εξωτερικό. Και είναι μια ευκαιρία να τις προβάλλουμε εδώ. Αλλά και οι υπόλοιπες εργασίες που έγιναν στο μάθημα νομίζω ότι είναι αξιόλογες και δείχνουν τι μπορείς να κάνεις ακόμα και σε ένα μάθημα που είναι το 1/5, το 1/6 το συνολικό κόπο που κάνουν φοιτητές του τμήματος και να δεις που μπορείς να φτάσεις και μια πνευματική. Το άλλο ζητούμενο για μας ήταν να συνδυαστούμε λίγο και με την τοπική κοινωνία, κυρίως τους εκπαιδευτικούς. Αν και δεν έχουν όλες οι παρουσιάσεις σχέση άμεση με την εκπαίδευση, έμεση όμως έχουν όλες. Κάποιες έχουν και άμεση σχέση. Και πέρυσι και φέτος είχαμε κάποιους εκπαιδευτικούς, όχι πολλούς, είναι αλήθεια. Αυτό δημιουργεί κάποια ερωτηματικά, δεν ξέρω για ποιο λόγο, ίσως δεν κάνουμε εμείς κάτι σωστά, να το προβάλλουμε αρκετά. Αλλά πρώτα μου ο κ. Πολυμέρης το έστειλε σε όλες τις λίστες. Το μεταπτυχιακό αυτό δεν θα τρέξει από τη μία πλευρά, αλλά από την άλλη εμείς παραμένουμε εδώ στο τμήμα, οπότε παραμένουμε να έχουμε μια σχέση με την τοπική κοινωνία, με τα ερευνητικά μας προγράμματα και με τα ερευνητικά μας ενδιαφέροντα. Άρα δεν έχει σχέση μόνο με το μεταπτυχιακό. Αυτή η συνεργασία με την τοπική κοινωνία και την εκπαίδευση. Και νομίζω ότι είναι χρήσιμο, παρότι ίσως δεν έχει ακόμα διαδοθεί ανάμεσα στους εκπαιδευτικούς. Είναι χρήσιμο γιατί οικονομικά δεν έχουν όλη δυνατότητα να πάνε έξω για να παρακολουθήσουν ένα συνέδριο. Έτσι δεν είναι λίγο δύσκολο να πάτε προς τα έξω. Υπάρχουν δύο τοπικά συνέδρια πληροφορικής εδώ που γίνονται στην Αθήνα, την ιστορική της Αθήνας. Ένα για πρωτοβάθμια και ένα δευτεροβάθμια. Πέρυσι, νομίζω, δύο εργασίες από εδώ πήγαν σε αυτό το συνέδριο. Οι άλλες, όταν μιλάω για δημοσίευση, μιλάω για εξωτερικό. Πήγαν σε κάποιο διεθνές συνέδριο. Δεν ξέρω, δεν θέλω να σπαταλήσω περισσότερο τον χρόνο, αν και έχουμε πόλεμο. Άμα δεν έχετε κάτι να ρωτήσετε σχετικά με την μορφή, την φόρμα, το πώς θα δουλέψουμε. Το μόνο που ήθελα να προσθέσω είναι ότι είναι 10 λεπτά η κάθε παρουσίαση, είναι πολύ σύντομη, είναι επί της ουσίας. Έχουμε όλοι περιορισμένο χρόνο. Ο καιρός είναι πολύ ωραίος, εσύ φαίνεται θα είμαστε μέσα, καλύτερα να είμαστε έξω. Αυτό προσπαθούμε να το σεβαστούμε. Δίνουμε και 5 λεπτά συζήτηση, όμως τη συζήτηση την κρατάμε σε ένα στενό πλαίσιο στη διάρκεια των παρουσιάσεων. Η συζήτηση θα γίνει περισσότερο από την Τριμελή Επιτροπή εδώ πέρα, που είμαστε τα παιδιά, και όχι τόσο από το κοινό, αλλά στο τέλος υπάρχει πάνελ. Πάνελ συζήτησης, όπου έχετε δικαίωμα όλοι να σχολιάσετε τις εργασίες των αντωνών. Αλλά επειδή είναι και μάθημα και αξιολογούνται αυτοί που παρουσιάζουν, θα κρατήσουμε λίγο σε στενό κύκλο τα πρώτα σχόλια, αυτά που ακολουθούν το δεκάλεπτο της παρουσίασης. Το πεντάλεπτο σχολείο το πολύ θα γίνει σε ένα στενό κύκλο. Εσείς δηλαδή, αν θέλετε, κρατήσετε τα σχόλιά σας οι υπόλοιποι σε σημειώσεις για να το συζητήσουμε προς το τέλος. Κάτι ακόμα από αυτό. Το ειδικό θέμα για φέτος, αν και το θέμα το έβαλα και πέρυσι είναι ειδικό θέμα, και φέτος. Φέτος έχει το θέμα coping with IT in schools. Είναι το πώς αντέχεις cope with, είναι το πώς προσαρμόζουμε σε μια νέα κατάσταση, η οποία δεν είναι πάντα ευχάριστη. Και υπάρχουν αρκετά νέα ζητήματα, όπως κινητά τηλέφωνα, όπως διαδραστικοί πίνακες, ορισμένα από αυτά laptops, ορισμένα από αυτά είναι ήδη σε σχολείο, άλλα έρχονται. Το λέω αυτό πιο πολύ ότι ίσως είναι και θέμα συζήτησης για το τέλος, και όχι μόνο στις επιμέρους παρουσιάσεις. Φυσικά και τα δικά σας θέματα συζήτησης για το τέλος, το πάνελ που θα γίνει στο τέλος είναι πρόσδεκτα, αρκεί να μην ξεπέφτουμε πάρα πολύ από το ζητούμενο που είναι information technology, πληροφορική και σχολείο. Το coping with IT in schools νομίζω ότι είναι ένα από τα πράγματα που 3 χρόνια απασχολούμαι εγώ με τα σχολεία μου έχει κάνει μεγαλύτερη εντύπωση από όλα. Παρατήρησα, πήγα σε αρκετά σχολεία, φωτογραφίες από άλλα σχολεία, επικοινωνήσα με εκπαιδευτικούς και εγώ, επειδή δεν είμαι εκπαιδευτικός σε πρωτοβάθμιο, δευτεροβάθμιο, νομίζω ότι έχω μια σχετικά πιο αντικειμενική εικόνα από όσους κάποιους που είναι μέσα, ίσως. Και αυτό που παρατήρησα είναι ότι τα PC, αυτά τα απλά PC από την δεκαετία του 90, πόσο πολύ δυσκολεύεται ο κόσμος, οι εκπαιδευτικοί, τα σχολεία, το σύστημα, δεν ξέρω, δεν θέλω να στοχοποιήσω κάποιον, πόσο πολύ δυσκολεύονται να τα συντηρήσουν και να τα χρησιμοποιήσουν.
Και το ερώτημα που θέτω εγώ για την επόμενη πενταετία, τουλάχιστον ίσως και παραπάνω έρευνα σε αυτό το τομέα, είναι το εξής. Άμα τα PC που μπήκαν από το τέλη του 90 και μια δεκαετία τα έχουμε και έχουμε εξηγηθεί, τα έχουμε βάλει στο σπίτι, έχουμε ένα ζητούμενο με αυτά. Το ποια είναι η χρησιμότητά του, το πώς τα συντηρούμε και απλά δεν τα βάζουμε, δεν τα χρησιμοποιούμε ως λάστρες, δεν τα χρονιάζουμε σε μια γωνία, δεν τα τρέχουμε τα εργαστήρια σε αποθήκη, που είναι η κατάσταση στα περισσότερα σχολεία που έχω πάει, ελάχιστες εξαιρέσεις. Τι θα συμβεί όταν στα σχολεία έχουν αρχίσει ήδη και βάζουν και θα συνεχίσουν να βάζουν διαδραστικούς πίνακες, έξυπνα θρανία, tablets και κινητά. Προβλέπετε ένα εφιαλτικό σενάριο αν δεν μπορούσαμε απλά να συντηρήσουμε τα PC. Κάποιοι θα πούνε ότι ίσως τα νέα συστήματα είναι περισσότερο ανθεκτικά και περισσότερο σχεδιασμένα φιλικά στη χρήση. Θα πούνε. Εγώ πήγα πριν το 95 όταν τα εισάγαμε το 90, το 95 τότε εισάγαμε την περίοδο, είπαμε ότι είναι πολύ φιλικά στη χρήση σχέση με τα άλλα. Αυτή η φιλικότητα δεν μας βοήθησε. Δεν νομίζω λοιπόν ότι το ζητούμενο είναι η φιλικότητα στη χρήση. Δεν έχω απάντηση σε αυτό το ερώτημα. Αυτό είναι ένα ερώτημα. Δεν έχω απάντηση. Και γι' αυτό είναι ερευνητικό ζήτημα. Επειδή δεν υπάρχει εύκολη απάντηση. Ο καθένας νομίζω που θα ρωτηθεί εδώ θα πει φταίει η Microsoft. Φταίει το εκπαιδευτικό σύστημα. Φταίει ο εκπαιδευτικός που δεν ενδιαφέρεται. Φταίει οι μαθητές. Φταίει οι γονείς. Ο καθένας ανάλογα με τη σκοπιά που έχει και με την εμπειρία που έχει σε αυτό το χώρο που λέγεται εκπαίδευση θα πει κάτι διαφορετικό. Εγώ ίσως θα πω φταίει το user interface, γιατί ασχολούμαι με τις διεπαφές ανθρώπου υπολογιστή. Νομίζω ότι είναι αρκετά πολύ και δεν θα είναι εύκολο να βρούμε τον έλεγχο και είναι ένα ζητούμενο που θα μας απασχολήσει. Όταν θέλετε, όσο να βλέπουμε τις παρουσιάσεις, κρατήστε το και αυτό σαν μεγάλο ερωτηματικό που ίσως συνθέτει ένα σύνολο από ένα ποικιλόμορφο σύνολο παρουσιάσεων και ερευνητικών επιμέρους θεμάτων.